θέση σας με τη ζώνη σας δεμένη μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένδειξη, προσδεθείτε. Καθώς μπορεί να προκύψουν αναταράξεις κατά τη διάρκεια της πτήσης, θα πρέπει να έχετε τη ζώνη σας δεμένη εφόσον κάθεστε. Όταν σβήσει η ένδειξη, προσδεθείτε, παρακαλούμε να ανοίγετε τα ντουλάπια με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα. Υπενθυμίζουμε ότι το κάπνισμα δεν επιτρέπεται καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης και αποτελεί έκνομη ενέργεια. Please remain seated with your seatbelt fastened until the fastbelt sign is switched off.